Έκτακτη σύσκεψη με την ηγεσία των ρωσικών υπηρεσιών ασφαλείας για να συζητήσει την τρέχουσα κατάσταση στην περιοχή του Κούρσκ, όπου από χθες ουκρανικές δυνάμεις εισέβαλαν χτυπώντας και βομβαρδίζοντας οτιδήποτε κινείται, σκοτώνοντας αρκετούς άμαχους πολίτες, συγκάλεσε ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν ώστε να ενημερωθεί από πρώτο χέρι και να δοθούν οι κατάλληλες εντολές. Στη συνάντηση λοιπόν, στην οποία ήταν παρόντες ο Υπουργός Άμυνας Αντρέι Μπελούσοφ, ο Γραμματέας του Συμβουλίου Ασφαλείας Σεργέη Σοϊγκού και ο Διευθυντής της Ομοσπονδιακής Υπηρεσίας Ασφαλείας Αλεξάνδερ Μπόρντικοφ, ο Αρχηγός του Γενικού Επιτελείου των Ενόπλων Δυνάμεων της Ρωσίας Βαλέρι Γκερασίμοφ παρουσίασε έκθεση για την τρέχουσα κατάσταση στην περιοχή, στην οποία και ανέφερε ότι κατά τη διάρκεια της εισβολής στην περιοχή του Κούρσκ, οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις έχασαν 315 άτομα, εκ των οποίων 100 σκοτώθηκαν και 215 τραυματίστηκαν, ενώ καταστράφηκαν επίσης και 54 εχθρικά τεθωρακισμένα, μεταξύ των οποίων 7 άρματα μάχης. Ταυτόχρονα επισήμανε ότι ο ρωσικός στρατός συνεχίζει να καταστρέφει τον εχθρό σε περιοχές που γειτονιάζουν με τα σύνορα και πως η επιχείρηση των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων θα ολοκληρωθεί με την ήττα του εχθρού. Ο ίδιος ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν είχε μιλήσει νωρίτερα για προβοκατόρικη ενέργεια του Κιέβου, ενώ πριν από λίγο, σύμφωνα με ρωσικά μέσα ενημέρωσης, ο Λευκός Οίκος ζήτησε διευκρινήσεις από το Κίεβο για αυτή την εισβολή στο ρωσικό έδαφος και επανέλαβε ότι δεν έχει αλλάξει η απαγόρευση που έχει θέσει για μη χρήση αμερικανικών οπλικών συστημάτων μέσα στο έδαφος Ρωσίας. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης ήταν αυτά που άρχισαν να μιλούν για μια μεγαλύτερη εισβολή ουκρανικών δυνάμεων από την αρχική, που ενώ είχαν μπει περίπου 300 Ουκρανοί, μετά ακολούθησαν κάποιες χιλιάδες με πολύ μεγαλύτερο όγκο στρατιωτικού εξοπλισμού, δημιουργώντας μεγάλο πρόβλημα στις ρωσικές δυνάμεις, καθώς οι Ουκρανικές κουβαλούν μαζί τους από κινητά αντιαεροπορικά συστήματα μέχρι συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου. Μιλάμε δηλαδή για μια μεγάλη σε όγκο εισβολή που, αν και δεν γνωρίζουμε τι ακριβώς συζητήθηκε ανάμεσα στον Πούτιν και στους επικεφαλείς των υπηρεσιών ασφαλείας, τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης θεωρούν ότι στόχος της είναι η κατάληψη του πυρηνικού εργοστασίου του Κούρσκ που βρίσκεται στο Κουρτσάτοφ, ώστε να το χρησιμοποιήσουν ως διαπραγματευτικό χαρτί για τις συνομιλίες ανάμεσα στη Ρωσία και στην Ουκρανία που ίσως έρθουν προς το τέλος του χρόνου. Η κατάσταση πάντως εξακολουθεί και είναι πολύ δύσκολη για τους Ρώσους και οι πληροφορίες αναφέρουν ότι οι Ουκρανοί έχουν φτάσει στα δυτικά προάστια του οικισμού Σούτσα, με τις μάχες να μένονται με σφοδρότητα, ενώ παράλληλα θα πρέπει να λεχθεί και η εκτίμηση της εκπροσώπου του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα, που δήλωσε ότι όλο αυτό έγινε για να περάσει στα μουλοχτά η επέκταση κατά 3 μήνες, δηλαδή μέχρι τον Νοέμβριο, του στρατιωτικού νόμου και της επιστράτευσης που όντως υπέγραψε σήμερα ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι.